Δεν βλέπω κύριε Φωτιστά. Εδώ βλέπω αρκετά χέρια. Το έχουμε σίγουρα. Λοιπόν, σας έρχομαι από εκεί. Θα στρίψουμε αριστερά. Θα ανέβω εκεί την ανηφόρα. Σας έχω κάτω. Θα συνεχίσουμε. Θα φτάσουμε στην κουζίνα. Βγαίνουμε έξω από την πίσω πόρτα. Και πάμε στα λαμπάδια. Λοιπόν. Μισό λεπτό να κάνω χώρο. Εκεί. Θα πατήσω εδώ και θα φύγω. Ναι. Είστε έτοιμοι ρε!